Είμαστε θεατές μιας περιφοράς του Πρωθυπουργού της ελληνικής κυβέρνησης στα ευρωενωσιακά κυβερνητικά κτίρια, εκλιπαρώντας, τον χρησιμοποιώ συνειδητά αυτόν τον όρο, βελτιστοποίηση των όρων που προβλέπονται στα μνημόνια με έναν σκοπό, στο να αυξηθεί η κερδοφορία των ελληνικών επιχειρηματικών ομίλων. Κακό είναι αυτό. Ο στόχος αυτός, θα σας απαντήσω. Ο στόχος αυτός δεν είναι στόχος και του ελληνικού λαού και εδώ προσδιορίζεται τον εργαζομένο και εδώ προσδιορίζεται το καλό και το κακό. Θέλει ο εργαζόμενος να έχει κέρδος η εταιρεία του, να πάει καλά και ίδιο. Τι θέλει, να καταστραφεί η εταιρεία, να κλείσει, να πάει σπίτι του. Η εταιρεία θα έχει κέρδος μόνο που αυτό το κέρδος εδράζεται πάνω σε εργασιακές συνθήκες που έχει ψηφίσει και η νυν κυβέρνηση και η νυν αντιπολίτευση αλλά και τα άλλα κόμματα. Εδράζεται πάνω σε περικοπή μισθών. Εδράζεται πάνω σε όλες τις συνθήκες που βιώνει σήμερα. Τώρα που Τσίπρας και Μητσοτάκης για εσάς είναι το ίδιο. Και έχουν σχέση και με την ενέργεια και με τις εκβιαστικές πολιτικές. Θα πούμε τώρα για την ενέργεια. Κύριε Παπαναστάση. Και με όλα τα εκεί. Άρα λοιπόν οι στόχοι που βάζει η κυβέρνηση δεν είναι στόχοι του ελληνικού λαού. Μάλιστα, και των εργαζομένων. Λοιπόν, σε αυτό είμαστε ξεκάθαροι. Να μας πει ο κύριος Καραναστάσης μια τη θέση σας για το θέμα της ΔΕΗ. Γιατί είχαμε εξελίξει στη ΔΕΗ. Ανακοινώθηκε ένα πακέτο περικοπών 500 εκατομμυρίων και κάποιοι διαμαρτύρονται, το βλέπω και στον τύπο σήμερα, φοβούμενοι ότι θα υπάρχουν αυξήσεις στα τιμολόγια. Τι βλέπετε εσείς? Πάλι ο λαός θα την πληρώσει? Το θέμα της ΔΕΗ, ουσιαστικά αυτό το οποίο παρατηρούμε σήμερα είναι τα απόνερα μιας πολιτικής απόλυτης εμπορευματοποίησης της ενέργειας και μια και είναι η ΔΕΗ εδώ πέρα, της ΔΕΗ αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Mm-hmm. Συνέπεια αυτής της πολιτικής δεν θα είναι τώρα, το βιώνει ήδη και τα προηγούμενα το βίωσε ο ελληνικός λαός, θα το δει πιο έντονα και το επόμενο χρονικό διάστημα. Νομοτελειακά θα υπάρξουν αυξήσεις με διάφορες μορφές. Mm-hmm. Θα υπάρξουν μια εκβιαστική πολιτική όσον αφορά την αδυναμία των ελληνικών νοικοκυριών στο να ανταπεξέλθουν στη χρήση της ενέργειας. Και δεν είναι ευθύνη τους, είναι ευθύνη των πολιτική αυτή η αδυναμία της πολιτικής που έχει εφαρμοστεί mm-hmm. μέχρι τώρα. Θα είναι οι απολύσεις, θα είναι η δυσμενής εξέλιξη στο εργασιακό καθεστώς που εργάζονται οι υπάλληλοι και τα λοιπά. Γινόμαστε θεατές στη Βουλή, έξω από τη Βουλή αλλά και στα στούντιο των τηλεοπτικών καναλιών, ενός καυγά ο οποίος στείνεται και αυτό το στήσιμο αυτού του καυγά αποτελεί στρατηγική και της κυβέρνησης και της αντιπολίτευσης αλλά και των άλλων κομμάτων ουσιαστικά γνωστά, για να καλύπτουν τα προβλήματα μάλιστα. Και ένας καυγά ξέρει ο οποίος βγάζει μάτια. Σας ευχαριστούμε και τους τρεις.